Γιατί συμφωνώ, like I agree. Γιατί εκεί που ήμουνα μπορώ να φτάσω πάλι εύκολα. So, δεν σταμάτησα, αλλά αυτό εδώ level είναι pain in the ass, as they say. Pain in the ass. Αυτό ήταν ένα δέντρο και μια κούνια που ήταν εδώ πέρα, ένα μεγάλο δέντρο που όταν είμαστε μικροί παίζαμε, αλλά ήρθε ένα μεγάλο hurricane, το λένε, και έπεσε και το είδα εγώ μικρός. Crazy. Come on, Katie, έλα στην Αμερική, Katie, please. Come on. It's not fair, εμείς όλο εκεί πέρα και εσύ ποτέ εδώ πέρα. Αυτό είναι, πώς το λένε, selfish, πολύ selfish. Come on.